στην παρούσα φάση 6 μήνες και πάμε στον 7ο μήνα απλήρωτη. Και γι' αυτό το λόγο από την προηγούμενη εβδομάδα, από την Τετάρτη, μετά πάρα πολύ μεγάλη σκέψη εργαζόμενοι και σε μια συνεργασία και με το Διοικητικό Συμβούλιο του φορέα μας αλλά και με το Σύλλογο Γονέων και με διάφορες άλλες δράσεις που έχουμε ήδη ξεκινήσει, προχωρήσαμε σε επίσκεψη εργασίας. Έχοντας στο πλευρό μας και τους γονείς και τους φοβαστές, αλλά και το Διοικητικό μας Συμβούλιο και έχοντας και επαφή και με την ΠΟΜΕΑ, η οποία είναι και μια γενικότερη ομπρέλα όσον αφορά το κομμάτι της ειδικής αγωγής. Τα προβλήματα του χώρου ξεκινούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Για την ακρίβεια ποτέ δεν ήμασταν καλά. Πλέον έχουν σταματήσει οι πηγές από παντού. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε καθόλου επιχορήγηση σε κανένα χώρο. Υπάρχει θέμα με τις καταβολές των οφειλών από τα ταμεία. Δεν υπάρχουν ευρωπαϊκά προγράμματα, δεν υπάρχουν χορηγίες. Επομένως, αν δεν αλλάξει κάτι και κάτι ουσιαστικό, οι φορείς όλοι πρόκειται να κλείσουν. Δεν είναι κινδυνολογία, είναι μια πραγματικότητα. Κλείνουν. Φτάνουμε να πιστεύουμε ότι δεν μας έχει μείνει άλλη λύση, άλλος δρόμος από το να φτάσουμε στο τελευταίο όπλο που έχει μείνει, το διεκδικητικό, η επίσκεψη. Ζητάμε από την πολιτεία να παρέμβει ουσιαστικά. Αυτή τη στιγμή το μόνο που κάνουν είναι να υπόσχονται και να μετακυλίζουν τις ευθύνες ο ένας τον άλλον. Αν δεν νοιάζονται για 500 ανθρώπους που είναι αυτή τη στιγμή στον δρόμο με τα χρέη να τους πνίγουν, 6 μήνες απλήρωτοι, καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι απλά δεν ζουν, όχι πως ζουν, δεν ζουν. Ονομάζομαι Κώστας Στρατηγόπουλος, είμαι πατέρας ενός αγοριού που είναι στο Μαργαρίτα, είναι ενήλικς πλέον και το πρόβλημα που αντιμετωπίζω είναι ότι τη Μαργαρίτα για τον Γιάννη, τον Στρατηγόπουλο, είναι όλη του η ζωή. Είναι αυτό που στην καθημερινότητα άλλα παιδιά κάνουν στη δραστηριότητά τους σε κάποιο επάγγελμα ή κάτι άλλο ή ενδεχομένως όταν φοιτούν σε ένα σχολείο ή σε ένα πανεπιστήμιο. Ο Γιάννης στο εργαστήρι το έχει αντικαταστήσει, ας πούμε, με αυτό το είδος. Του διαρριγνύεται κάπως η καθημερινότητά του, δηλαδή χάνεται λίγο η ζωή του. Και φυσικά αυτό το εργαστήρι το αγαπάει πάρα πολύ, με αποτέλεσμα όταν μένει στο σπίτι να είναι, ας πούμε, κατηφής, να είναι θλιμμένος. Και εμείς σαν γονείς δεν μπορούμε να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες του παιδιού, γιατί ένα παιδί που είναι μέσα στο σπίτι, που δεν έχει δραστηριότητα, που είναι θλιμμένο κτλ. Τι να του προσφέρεις? Ό,τι και να του προσφέρεις από εκεί και πέρα θα είναι μειωμένο, ας πούμε, γιατί η ζωή του είναι μέσα στο εργαστήριο. Εγώ λέγομαι Όλγα Βούτοβα, είμαι μητέρα του Θεόφιλου. Αυτή τη στιγμή είναι και αυτός στο σπίτι, μπροστά από μια οθόνη ασχολείται με τον υπολογιστή όλη μέρα ή στα τηλέφωνα ανταλλάσσοντας την οργή τους κυρίως τα παιδιά και την θλίψη τους που το σχολείο τους κλείνει. Παρατηρούμε πως το κράτος όλα αυτά τα χρόνια δεν έχει φτιάξει δομές τέτοιες που να καλύπτουν τις ανάγκες των παιδιών μας. Άρα όλη αυτή η ειδική αγωγή, όπως ονομάζεται, είναι στα χέρια ιδιωτών ή φιλανθρώπων ή γονέων που ίδρυσαν από τον προσωπικό τους καημό φορείς τύπου Μαργαρίτα και άλλους. Αν με πάλι στη δουλειά μου, μα που πήρα τα λεφτά μου, μήνες έχω τώρα να τα δω. Μες στο meeting κάτι λένε κι όλοι γύρω τους τους λένε, διώξτε με αν σας παρακαλώ. Η Μαργαρίτα μας χρωστάει πάνω από πολλά λεφτά και μας συντηρούν οι γονείς μας. Στη στιγμή είσαστε στο σπίτι. Είσαστε πολύ καιρό στο Μαργαρίτα? Ναι, είμαστε από πέρσι, από το 2010 μέχρι και φέτος που τελειώνει το 2011. Στο συγκεκριμένο πρόγραμμα? Ναι, στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Εγώ προσωπικά εκτιμώ την αγανάκτηση των γονών και όλων των άλλων λόγω της κατάστασης που έχει δημιουργηθεί εδώ μέσα. Ας ελπίσουμε να μαζέψει γρήγορα το ελληνικό κράτος λεφτά, να μας εξοφλήσουν για να μην κλείσει με το εργαστήριο μας. Σε αυτό που μας είχε πει ο κύριος Πάγκαλος, μαζί τα φάγαμε. Πιστεύω ότι πολύ καλά έκανε και είπα ότι όλοι μαζί τα φάγανε.